Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα ακουστώ λίγο εξυπνά και στην αρχή, έτσι, ως πάσα για το τυχαίρι. Ο Ράντι Πάος έχει πει «Τύχη είναι το σημείο που η προετοιμασία συναντάει την ευκαιρία». Οπότε, απαντώντας σε εσάς περί του προσωπικού και του ανθρώπινου παράγοντα, πιστεύω ότι είναι, ξέρετε, όταν ξεκινάμε και έχοντας εμπνευστεί από την ιστορία του έργων και πώς καταφέραμε σε κάτι που υπήρχε πάντα στην Ελλάδα, σε κάτι που το είδαμε, τα εστιατόρια και τα μεζεδοπαντοπολία, εμείς να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να μεγαλώσουμε, να το βγάλουμε από την Ελλάδα, να ενώσουμε αρκετούς παραγωγούς κάτω από ένα ενιαίο μπραντ που όταν ξεκινούσαμε φαινόταν αδύνατο. Πολύ πριν ακουστούν οι έννοιες του εθνικού μπραντ και ξέρετε, ήταν 2007, 10 χρόνια πίσω. Θέλω να πω ότι ναι, αλλά εμείς τότε ήμασταν 25, 30, οπότε δεν θα μπορούσαμε να περιμένουμε να φτιάξουν τα πράγματα ή να μην φτιάξουν τα πράγματα. Τότε βρεθήκαμε σε αυτή τη φάση, τότε ίσως ήμασταν έτοιμοι ή τότε ήμασταν έτοιμοι να προσπαθήσουμε. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Δεν έχει πολύ σημασία αν κάποιος κολυμπάει στη λάσπη ή στο νερό ή έχει βατραχοπέδιλα ή όχι. Θα συνηθίσει. Δηλαδή, τότε βρέθηκε να αρχίσει να κολυμπάει, οπότε η επιχειρηματικότητα, οι άνθρωποι που θα τολμήσουν, οι άνθρωποι που δεν θα τολμήσουν, θα πρέπει σε εκείνες τις συνθήκες να τα καταφέρουν, να προχωρήσουν μπροστά. Κάποτε υπήρχε εμπόριο, κάποιος σκέφτηκε να βάλει μια βιτρίνα στα καταστήματά του, μετά κάποιος σκέφτηκε να βάλει τραπέζια σε ένα εστιατόριο, μετά κάποιος να τα βγάλει. Και όλοι αυτοί πέτυχαν. Δηλαδή, είναι φοβερά πετυχημένα παραδείγματα retail στην ιστορία του εμπορίου. Οπότε, αυτό που θέλω να πω είναι ότι το σημαντικό κομμάτι για να αναπτυχθούν νέες ιδέες ή ακόμα και υπάρχοντες ιδέες να βελτιστοποιηθούν και να δημιουργήσουν εταιρείες, προϊόντα, ανθρώπους υπεραξίας, είναι όταν ξεκινά να το κάνουν να υπάρχει μια στοιχειώδη σταθερότητα. Δηλαδή, να πεις ότι έχω μπροστά μου κάποιο χρόνο με το οποίο αυτόν έχω να πολεμήσω. Ξέρετε, αυτό που είπα πριν με τη λάσπη. Θα κολυμπήσω στη λάσπη. Θα μάθω να κολυμπάω στη λάσπη. Αν κάποτε καθαρίσει αυτό και μετά γίνει νερό, εγώ θα κολυμπάω πιο γρήγορα, είναι σίγουρο. Αλλά τώρα αυτό έχω να πολεμήσω. Οπότε παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, πιστεύω, ο άνθρωπος, οι ομάδες, οι εταιρείες, οι ιδρυτές και κατά πόσο, πείτε το τύχη, βρέθηκαν 2, 3, 4 ή έστω ένας μόνος του να πει τώρα θα το κάνω, να τολμήσουν, να συμπαρασύρουν κι άλλους και να κάνουν αυτό που λέμε disruption σε οποιοδήποτε τομέα, είτε είναι ένα πολύ high-tech προϊόν, είτε είναι τα εστιατόρια. Thank you.